Και σε ό,τι μας αφορά για 4ο χρόνο τώρα δίνουμε αυτό ακριβώς το παράδειγμα. Το παράδειγμα της δημιουργίας ενίων, της κατασκευής ενίων, για να μπορούν οι έννοιες αυτές να μας εξυπηρετούν, να εξυπηρετούν την ανάγκη μας να σκεφτόμαστε με ακρίβεια, εύστοχα όσο γίνεται, διεισδυτικά, κριτικά. Αυτό λοιπόν εκφράζει και ο λογοθέτης, εξέφρασε ο λογοθέτης, μέχρι όπως το είδαμε το τέλος της ζωής του. Αλλά φυσικά οι φωνές αυτές ελάχιστα ακούγονται, ελάχιστα επηρεάζουν και επιδρούν πάνω στις συνειδήσεις των ανθρώπων. Περισσότερο επηρεάζουν και επιδρούν στις συνειδήσεις των ανθρώπων οι εύσχημοι λόγοι, οι οποίοι προβάλλονται κατά κόρον, οι στρογγυλεμένοι λόγοι, οι τετραγωνισμένοι λόγοι, οι λόγοι των δήθεν συγκρούσεων τηλεοπτικών, οι λόγοι των δήθεν σκεπτόμενων, οι οποίοι έχουν άφθονα βήματα και άφθονες ευκαιρίες προβολής, που ο λογοθέτης και άλλοι όπως ο λογοθέτης δεν είχαν.